Είμαι εδώ σήμερα και καθαρίζω το δωμάτιό μου. Και το μουνί της Ρίτας. Και της Ιωάννας. Επίσης καθαρίζω... Καθαρό είναι. Εντάξει, καθαρό είναι επειδή το καθάρισα εγώ. Πάρτο! Εντάξει. Τι να πω. Όχι, με φετάκα. Τέλος πάντων, είμαστε εδώ στο δωμάτιό μου. Καθαρίζουμε όπως βλέπετε και διαβάζουμε το περιοδικό Free. Που έχει σήμερα. Όχι, από τον προηγούμενο μήνα, τον προ-προηγούμενο. Ναι, από το Φεβρουάριο. Τέλος πάντων. Έχεις περάσει τη σελίδα. Έχω περάσει τη σελίδα. Μην μιλάς αυτό. Πρέπει. Λοιπόν, πού είναι, πού στο μπουτσό είναι. Συνεχίζουμε. Μην μιλάς. Μην Ό,τι μιλάς. να είναι, ρε, πούστη μου. Ό,τι να είναι. Αχα, είναι κάπου εδώ, πιστεύω. Πού είναι ο Μπέκαμ? Χεστήκαμε για τον Μπέκαμ. Εκεί που είναι ο Μπέκαμ είναι γι' αυτό. Τι μούναρος είναι, κάβλαρος. Μου έρχεται να σου ξέρεις το τηλεσκόπιο, κοίτα. Να, διαβάζουμε για τα παιδιά ήμο. Πού χάθηκαν άραγε, ποιος είναι αυτός στη φωτογραφία, άραγε. Έχει πολύ ωραίο μαλλί μπορώ να πω. Ναι. Χάθηκαν ήμο ή απλά εμείς σταματήσαμε να τα παρατηρούμε. Δεν χαθήκαμε. Πρώτη είναι η Λιάννα. Το πρώτο ήμουν της Ελλάδας. Σεξ. Με την Πάμελα Άντερσον. Μην είναι σεξ. Καλά, συγγνώμη. Κοίτα εικόνα εδώ που της πιάνει τον κόλλος, παρακαλώ. Για να δω. Ντροπή, Γιατί το δίπλα με τα αλεύρια. Phone sex. Μόνο για τον μάτι. Όποιος το πιέσει το πιέσει. Αυτό είναι το αγαπημένο αντικείμενο της Ιωάννας. Ο δονητής. Συνεχίζουμε να καθαρίζουμε και να καπνίζουμε. Είμαι η Λιανούλα, αλλά δεν τελείωσα ακόμα. Δεν έχεις καπνίσει τελειώσει. Δεν χρειάζομαι. Είμαι ερωτευμένη και γουστάρω. Με ποιον? Μετά. Με ποιον είναι? Με κάποιον. Α, ναι! Το θυμήθηκα. Γιατί, να πάω σε τελειώσει το γάτο. Όχι. Θέλω να το χαλάσω τώρα γιατί δεν μπορώ να το βάλω. Η καρδιά μου είναι δικιά του. Αυτός το ξέρει. Δεν ξέρω. Είσαι ερωτευμένη και όταν τον βλέπεις εγώ την πεταλούσα στο μάτι. Ναι, και όταν με στέλνει με βιώματα πάει η καρδιά μου να σπάσει. Έτσι διάβασα στο βιβλίο έκθεσης. Όχι, εντάξει. Και θα πέθαινες γι' αυτό, ναι. Κοίτα, εξαρτάται. Μα είχαμε σχέση, ναι. Άμα θα το αγαπούσε και μ' αγαπούσε και ήμασταν τέλεια, ναι. Αλλά δεν είμαστε μαζί ακόμα. Αυτό ακόμα μ' άρεσε. Ελπίζω να είμαστε σε λίγο καιρό. Γιατί θα. Εντάξει. Τώρα δεν ξέρω αν το ξέρει πραγματικά. Ξέρω ότι τον θέλω και έτσι, αλλά δεν ξέρω. Ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, σταματάμε αυτή τη συζήτηση γιατί έχω και κοκκινίζω. Τι λέει ρε μαλάκα. Από εδώ βλέπουμε τον αδελφό μου τον Νίκ. Στις φάσεις του ήμου. Μίλα στον κόσμο για την πρώτη σου φορά. Μου σκάσω. Λοιπόν, ήμουν της Πλάτς. Να εξηγήσω πώς ξεπαρθενιάζεται μια κοπέλα. Θα πει πίπες τώρα. Κάθεται αυτός από πάνω σου, κάθεσαι εσύ αγχωμένη, δεν ξέρεις τι να κάνεις. Σφίγγεσαι, δεν μπαίνει. Εντάξει, σου κάνει διάφορα για να μπει, μπορεί να σε φτύσει κιόλας. Παίρνεις τις καπότες με τα διάφορα υγρά πάνω για να γλιστρήσεις. Λοιπόν, το νιώθεις να μπαίνει. Φτάνει στο τοίχο του, σκληρό το πράγμα. Και ξαφνικά το σπρώχνει. Εσύ είπαμε. Παφ! Πάει. Δεν είσαι παρθένα πια. Μπορεί να σου τρέμουν στα αίματα εκείνη τη στιγμή. Μπορεί μετά. Δεν ξέρω. Κάθε κοπέλα όμως πρέπει να το κάνει κάποια στιγμή και δεν πρέπει να φοβάται. Δεν είναι τίποτα. Απλά κλαις. Εσύ κλαίγεις μαύρο δάκρυ. Εγώ κλαίω μπλε δάκρυ. Πράσινο βασικά. Άσπρα και μπλε. Ναι. Τώρα θα κάνουμε λίγο κανφού. Πάλι τους τάχτες κάτω. Όλα για καθαρισμό. Πού με βγάλεις? Όχι, αν φύγεις. Καθαρίζω όλα κάτω από το κρεβάτι. Πας καλά, θα τα καθαρίσει μια μέρα η μάνα σου. Στα παπάκια μου. Θα τα κατάσαρε πάνω από
ανάπτυκτα αρχίδια. Έχω 14. Ναι, όλες οι γυναίκες έχουν 14 επανάπτυκτα αρχίδια. Είχα δει στο Grey's Anatomy μία που είχε αρχίδια από μέσα της και πρέπει να αποφασίσει αν θα γίνει άντρας, αγόρι, κοπέλα, γιατί ήταν μικρή. Και τι αποφάσισε? Αγόρι. Ναι! Ναι, και κούρεψε τα μάτια της μέσα στο νοσοκομείο και τη βοήθησε ο Τζόρτζ. Και έβγαλε αρχίδια. Έκανε εγχείρηση, ναι. Και η Πούτσα. Πούτσα, εντάξει. Σε πηδούσε με τον αρχίδι. Μαλά και εκεί ήταν στον Dr. 921, ένας που από γυναίκα έγινε άντρας και έβαλε και αρχίδια και ήταν πολύ... Τέλος πάντων. Λεσβία. Και έγινε. Είμαι η Λιανούλα και μόλις τελείωσα. Μπει.